Αυτό είναι ένα τραγούδι από τους Razor Light. Καλησπέρα καταρχήν, δεν ήμασταν εχθές μαζί σας και ο λόγος που δεν ήμασταν μαζί σας εχθές ήταν γιατί όλη η μέρα ήταν ένα κατά κάποιο τρόπο δελτίο ειδήσεων. Ήταν η τηλεόραση και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να παρακολουθούν τα γεγονότα των ημερών. Αυτό λοιπόν είναι ένα τραγούδι από τους Razor Light, το οποίο λέγεται Somewhere Else. Αυτό που λέει είναι ότι θα ήθελα τόσο πολύ να ήμουν κάπου αλλού, οπουδήποτε, εκτός από εδώ, έτσι λέει το τραγούδι. Και ειλικρινά σας το λέμε, έτσι λένε και οι ψυχές μας εμάς, συγκεκριμένα που είμαστε σε αυτό το τραγούδι, δηλαδή σε αυτό το τραπέζι, συγγνώμη, και σε αυτό το τραγούδι μέσα. Παντού και σε αυτό το τραπέζι. Νιώθουμε, είναι μια από τις πιο δύσκολες εβδομάδες, δεν μας αρέσει καθόλου όλο αυτό το οποίο ζούμε. Πολύ θα θέλαμε να μην ήμασταν εδώ, αλλά είμαστε εδώ και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε και εμείς και όλοι μας. Η οργή, η θλίψη, ο θυμός συνεχίζεται και βέβαια όχι μόνο για αυτά που έχουν συμβεί, όχι μόνο για το θάνατο του Αλέξανδρου, το παιδί κυδεύτηκε, είδαμε τι έγινε και εκεί, αλλά υπάρχει και μια οργή η οποία έρχεται στη συνέχεια από όλα αυτά που γίνονται, που ακούγονται, που... Τι ακούγεται. Τι ακούγεται και τι λέγεται. Για να τα βάλουμε τα πράγματα σε μια τάξη, αν και βέβαια πιστεύουμε, δηλαδή πραγματικά το είπαμε και στην εκπομπή της Δευτέρας, ότι αν μπορούσαμε να μην είμαστε καθόλου στον αέρα, στην τηλεόραση αυτές τις μέρες, για μας θα ήταν ό,τι καλύτερο. Ένα κομμάτι μας λέει αυτό, ένα άλλο κομμάτι μας και πολλοί από εσάς μας λέτε, παιδιά, γιατί δεν βγήκατε, μιλήστε κτλ. Το εκτιμούμε και σας ευχαριστούμε και πραγματικά στην εκπομπή της Δευτέρας μας στείλατε χιλιάδες μηνύματα μέσα σε λίγα λεπτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, μακάρι να μην χρειαζόταν όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά είμαστε πάρα πολύ, έχουμε κουραστεί πάρα πολύ, γιατί και στις ραδιοφωνικές εκπομπές όλη αυτή η ιστορία νομίζω ότι έχει αναδείξει και ένα άλλο, αν θέλουμε να κάνουμε μια παρένθεση, ένα άλλο τρομακτικό θέμα που ίσως αντιμετωπίζουμε σαν Έλληνες πολίτες, άνθρωποι κτλ. Είναι το θέμα του πόσο φανατισμένοι πολλές φορές είμαστε, πόσο κλειδωμένα εμφανίζονται τα μυαλά μας, πόσο παγιωμένες είναι οι απόψεις μας, πόσο απόλυτοι είμαστε, πόσο δεν έχουμε καν διάθεση να ακούσουμε μια διαφορετική άποψη από τη δική μας, πόσο έχουμε οχυρωθεί στις απόψεις που ο καθένας έχει, είτε γιατί τις άκουσε στην τηλεόραση και του άρεσαν, είτε γιατί τις άκουσε στο σπίτι του, γιατί μεταδίδονται πολλές φορές όλα αυτά τα πράγματα, αντί να τα απορρίπτουμε όλα και να τα αμφισβητούμε όλα για να πάμε μπροστά και να βρούμε νέες απόψεις. Πολλές φορές η άποψη είναι έτοιμη και έχει έρθει από αλλού. Είναι λοιπόν όλη αυτή η υπόθεση έβγαλε στην επιφάνεια τον φανατισμό. Και αντί αυτό το κακό, Αντώνη, μου επιτρέπεις, να μας φέρει κοντά, πάει να μας χωρίσει. Αυτό, εκεί θα κατέληγα ότι τα καταφέραμε εμείς, τα καταφέραν και αυτοί, όλοι μαζί τα καταφέραμε πάλι για μια ακόμα φορά να διχαστούμε σε αυτή τη χώρα. Καταφέραμε για μια ακόμα φορά αντί ο θάνατος αυτού του μικρού παιδιού του Αλέξανδρου να μας ενώσει. Δηλαδή, τι άλλο πρέπει να συμβεί για να ενωθούμε? Ένα 15χρονο παιδί σκοτώθηκε, να μας ενώσει για αυτό που γίνεται. Τα καταφέραμε πάλι και διχαστήκαμε και σκοτωνόμαστε μεταξύ μας. Σκοτωνόμαστε συνεχώς μεταξύ μας στις τηλεοράσεις, παντού, στο δρόμο, οι απόψεις, εμείς. Όλοι είναι πλέον οι μεν και οι δε πάλι. Γίναμε πάλι οι μεν και οι δε. Ένα παιδί έχει σκοτωθεί και είμαστε πάνω από το νεκρό αυτό παιδί και σκοτωνόμαστε γιατί έχουν καταφέρει, το άλλο συμπέρασμα, να μας αποπροσανατολίσουν. Αυτό που λέγαμε τη Δευτέρα έγινε με μεγάλη επιτυχία. Λίγοι ασχολούνται με το θάνατο του Αλέξανδρου πλέον, οι περισσότεροι ασχολούνται με τα επεισόδια. Το κατάφεραν. Και ο διχασμός που λέγαμε πριν είναι αν είσαι με αυτούς που πιστεύουν ότι καλώς γίνονται τα επεισόδια ή αν είσαι με αυτούς που πιστεύουν ότι κακώς γίνονται τα επεισόδια. Που δεν υπάρχει καν τέτοιο δίλημμα. Που δεν θα έπρεπε, ναι, που είναι ένα δίλημμα τελείως κατασκευασμένο που δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δηλαδή, για όνομα του Θεού, αν τίθεται δίλημμα ή θέμα του, αν είναι σωστό ή λάθος αυτό που συμβαίνει. Και που πάντως δεν είναι πρώτη προτεραιότητα συζήτησης. Αυτό προσπαθούμε να πούμε τουλάχιστον από τη Δευτέρα, από την Κυριακή που το μάθαμε. Δεν είναι αυτό που είναι στην πρώτη γραμμή του τι συνέβη. Και είναι μια καραμέλα στο στόμα μας. Έχω την αίσθηση ότι δεν ζω στην Ελλάδα, αλλά στο Αλαδιστάν. Όλοι λένε, ναι, το παιδί που σκοτώθηκε, αλλά δεν έπρεπε να γίνει. Τι αλλά, τι αλλά. Ας ξεκινήσουμε από το πρόβλημα. Τι είναι αυτό που μας πονάει, τι είναι αυτό που μας ενώνει? Ο θάνατος ενός μικρού παιδιού. Ας καθίσουμε στον καναπέ. Καθίσαμε όλη η Ελλάδα στον καναπέ και ξεκινήσαμε. Πάνε πιο και Αντώνη, γιατί εσύ, Χρήστο, τα πόδια σου μυρίζουν, φέρεσαι το τηλεκοντρόλ. Και μαλώνουμε πάλι για ακόμη μια φορά και έχουμε σαλέψει εντελώς. Προσπαθούν μερικοί ψύχρεμοι να πούνε κάτι, αλλά έχουν χαθεί και αυτοί. Η τηλεόραση εντωμεταξύ και αυτά τα μέσα, εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις πιστεύω πολύ στο γραπτό λόγο.
Δηλαδή δεν νομίζω ότι είναι τα κατάλληλα μέσα για να ασχολούνται με αυτά τα πράγματα. Δηλαδή μπορεί κάποιος να ανοίξει την τηλεόραση του, ξέρω εγώ, μετά από 10 λεπτά, να μην έχει ακούσει τίποτα από ό,τι μπορεί να έχουμε πει εμείς πριν, να πιαστεί από μία λέξη τότε, να βγάλει λάθος συμπεράσματα. Ή πες το, να κάνουμε ένα αστείο μετά από 10 λεπτά που μπορεί και να το κάνουμε τέτοιοι άνθρωποι. Σαν μέσο έχει έναν επιπόλαιο τρόπο κάλυψης και προσέγγισης. Πάντως είναι τρομακτικό, θα επιμείνω σε αυτό που έλεγα πριν, το πώς βγαίνει αυτό το χαρακτηριστικό μας στην επιφάνεια, πόσο παγιωμένοι και φανατισμένοι είμαστε με τις απόψεις μας, σε μια στιγμή που κανονικά δεν θα έπρεπε να υπάρχουν απόψεις. Θα έπρεπε να υπάρχει μόνο προβληματισμός. Δηλαδή, αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε λίγο σοβαρά το τι συμβαίνει γύρω μας, δεν θα έπρεπε να έχουμε ο καθένας από μία άποψη και να πηγαίνουμε με την άποψή μας σημαία κλείνοντας τα αυτιά μας, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που ούτε καν θέλουν να ακούσουν κάτι άλλο. Σε οτιδήποτε άλλο έχει να πει κάποιος. Αντιθέτως, έπρεπε να ήμασταν προβληματισμένοι με τις κεραίες μας ανοιχτές, να ακούσουμε τους πάντες και τα πάντα, να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τους πάντες και τα πάντα, μήπως και καταλάβουμε τι μας γίνεται. Σε μια τέτοια απελπισμένη προσπάθεια δεν θα συμμετέχουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να αρχίσουμε να δείχνουμε από αυτή την εκπομπή, εκτός από 2-3 πράγματα, 4 που έχουμε επιλέξει για συγκεκριμένους λόγους, δεν υπάρχει περίπτωση να αρχίσουμε να δείχνουμε εκατομμύρια ώρες, φωτιές, καμένα πράγματα, στάχτη κτλ. Και να συμμετέχουμε. Φαντάζομαι ότι δυστυχώς, γιατί μας έχουν εθίσει, πολλοί ίσως θέλουν να δουν αυτά τα πράγματα. Δεν θα τα δείξουμε. Όλη αυτή η ιστορία, λοιπόν, αφού μας έχουν αποπροσανατολίσει να το πούμε αυτό το πράγμα, όλη αυτή η ιστορία, μάλλον δεν ξέρω πραγματικά σήμερα, δεν ξέρω από πού να αρχίσω, από την υποκρισία και την ανοσία των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Από το πώς εκμεταλλεύονται τα πράγματα όλοι οι άλλοι, από το πόσο καμαρώνουμε γιατί έχουμε γίνει ρεζίλοι στο εξωτερικό. Από πού να ξεκινήσει αυτή την τρέλα, πού είναι η άκρη, να βρούμε την άκρη να τραβήξουμε. Να πάρουμε για παράδειγμα ένα θέμα, το πιάτσικο στα μαγαζιά, για το πώς λειτουργούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που πραγματικά πιστεύω ότι μαζί με τους πολιτικούς εννοείται παίζουν ίσως τον πιο. Δεν ξέρω αν το κάνουν θελημένα ή άθελά τους, ή το κάνουν ενστικτωδώς, γιατί και το σύστημα λειτουργεί με ένστικτο, αλλά πραγματικά λειτουργούν τόσο καλά, βοηθώντας όλη αυτή την κατάσταση να πάει το διχασμό και να πάει. Το διχασμό και τον αποπροσανατολισμό. Το κάνουν τόσο πετυχημένα, είναι απίστευτο. Για παράδειγμα, το πιάτσικο. Τυχαία ξεκινάμε από το πλιάτσικο. Μας δείχνουν το πλιάτσικο. Μα είναι δυνατόν, δηλαδή, ξέρετε τι μας έχουν κάνει? Μας έχουν κάνει το εξής. Όπου ζουμάρει η κάμερα, ζουμάρει και η σκέψη μας. Και μένει εκεί. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο πρέπει πραγματικά, ειδικά οι νέοι άνθρωποι αυτής της χώρας, να μην πέφτουν σε αυτή την παγίδα. Δεν γίνεται όπου ζουμάρει η κάμερα των δελτίων ειδήσεων να ζουμάρει και η σκέψη μας και να καθορίζεται έτσι η άποψή μας. Δεν γίνεται. Για παράδειγμα, έχουμε μια κοινωνία σε μια αναταραχή. Γίνεται ένας χαμός αυτή τη στιγμή. Είναι μια γελία και συγχρόνως αναπάντεχη συνέπεια να υπάρχει πιάτσικο. Δημιουργείς μια άκρως καταναλωτική κοινωνία, βομβαρδίζεις τα μυαλά των ανθρώπων συνέχεια με διαφημίσεις, κάνοντάς τους να πιστεύουν ότι η απόλυτη ευτυχία είναι να μιλάει ο άλλος όσο περισσότερο γίνεται στο κινητό, πληρώνοντας όσο λιγότερο. Αυτός είναι ο στόχος της ζωής μας. Το κάνεις συνεχώς αυτό και μετά σοκάρεσαι και απορείς που όταν σπάνε πράγματα, μπαίνουν άνθρωποι και παίρνουν κινητά. Ναι. Και τέλος πάντων γίνεται αυτό. Είναι μια γελία, επαναλαμβάνω, αλλά αναπόφευκτη συνέπεια. Με αυτήν θα ασχοληθούμε. Αυτήν θα αναδείξουμε ως κυρίαρχο θέμα στο τι γίνεται αυτή τη στιγμή στη χώρα. Πόσους μπαίνουν και αρπάζουν ό,τι βρίσκουν από τα μαγαζιά. Αλλά η εικόνα είναι προκλητική, πουλάει, η εικόνα πουλάει. Η ηθικολογία και ο καθοσπρεπισμός που μπορεί να αναπτυχθεί γύρω από αυτό και αυτά τα ευκολόγια περί σαν δεν τρέπονται και όλα αυτά, και αυτά πουλάνε και έχουν όλοι να πούν κάτι. Είναι εύκολο να εξοργήσουν. Και καθόμαστε και ασχολούμαστε τώρα. Εδώ έχουν γίνει σημεία και τέρατα σε μια κοινωνία που θα έπρεπε να είναι προβληματισμένη με 1002 σοβαρά πράγματα και ασχολούμαστε με το πιάτσικο. Με τις κάμερες ασφαλείας που μπήκαν και πήραν τα πράγματα. Πάντως έχει παραπροβληθεί όμως για να είναι αυτό που λες, αν είναι θελημένο ή αν είναι ενστικτώδες. Δεν νομίζεις δηλαδή ότι παρά έχει πέσει φως εκεί και η συζήτηση εκεί για να είναι τυχαίο και συμπτωματικό? Και γιατί δεν έπεσε, ας πούμε, δεν έχει προβληθεί τόσες πολλές φορές η δήλωση του κυρίου Κορκίδη, πώς το λέγανε? Θα το δούμε. Ελπίζω να τον δούμε γιατί του αξίζουν και μπράβο. Το εντυπωσιακό είναι ότι οι άνθρωποι που εκπροσωπούν τα εμπορικά καταστήματα. Και ο Αρμενάκης, ο πρόεδρος των Αθηνών, και ο Κορκίδης, ο πρόεδρος του Πειραιά, έχουν κάνει τις πιο αξιοπρεπείς και ουσιαστικές δηλώσεις που έχουν γίνει τον τελευταίο καιρό. Που έχουν βγει, νομίζω, έχουμε μία. Έχουμε του Πειραιά, αν μπορούμε να τη δούμε, γιατί είναι και μικρή. Κύριε Βαγγελάτο, στον Πειραιά δεν υπάρχει καμία υλική ζημιά, αλλά ειλικρινά δεν υπολογίζουμε και καμία υλική ζημιά μπροστά σε μια ζωή που χάθηκε.
Δεν συγκρίνεται η ζωή του μαθητή με τις ηλικές ζημιές τις οποίες δυστυχώς βλέπουμε να συμβαίνουν στην Αθήνα. Αυτό επί του Πειραιά. Των Αθηνών που έγιναν ζημιές, βγήκε εκεί πέρα, παιδιά, τι κοιτάτε τις ζημιές τώρα. Ένα παιδί χάθηκε. Πάθαμε πλάκα, μείναμε με το στόμα ανοιχτό, βουρκώσαμε και χειροκροτήσαμε μαζί. Αυτή τη δήλωση, γιατί δεν την είδαμε 500 φορές. Μείναμε με το στόμα ανοιχτό, γιατί ήταν μόνο αυτοί οι δύο που είπαν αυτά τα πράγματα. Ενδεχομένως, ναι. Γι' αυτό μείναμε στο παιδιά, θα πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Όταν επιστρέψουμε, ειλικρινά θα προσπαθήσουμε να βάλουμε σε μια τάξη όλα αυτά που θέλουμε να πούμε και να επικοινωνήσουμε σήμερα. Το Radio Orvilla και σήμερα, όπως και τη Δευτέρα, δεν έχει καμία σχέση βέβαια με. Μάλλον έχει σχέση, αλλά είναι άλλου είδους εκπομπή. Να μιλήσουμε για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να μιλήσουμε για τον σεβασμό του νεκρού στην κηδεία, για τα επεισόδια που γίνονται αφού μας πήγαν εκεί και μας αποπροσανατολίσαν, για όλους αυτούς τους εύκολους αφορισμούς, για την αστυνομία, για τα υπομνήματα σήμερα, βγήκε ο Κούγιας. Και για την προσβολή του νεκρού αυτού και για την προσβολή μετά του το θάνατό νεκρού. του. Μείνετε μαζί μας να τα πούμε αν έχετε την καλοσύνη και μπορέσουμε να καταφέρουμε να επικοινωνήσουμε. Σε λίγο πάλι μαζί. Λοιπόν, επιστρέψαμε να προσπαθήσουμε να βάλουμε τις σκέψεις μας, να προσπαθήσουμε να βάλουμε όλα αυτά που θέλουμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας σε μία τάξη, όσο πιο ήρεμα και όσο πιο ψύχραμα γίνεται. Από την πρώτη στιγμή, σήμερα στην εκπομπή, μιλάμε για την απογοήτευσή μας, εκφράζουμε την απογοήτευσή μας για όλο αυτό το πράγμα που παρακολουθούμε και γίνεται μετά το θάνατο του Αλέξανδρου, για το ότι καταφέραν και πάλι να μας διχάσουν, να μας έχουν χωρίσει σε μια αμερικανική λογική. Οι καλοί και οι κακοί, Bush δηλαδή, είστε με αυτούς ή με τους άλλους, πάντα είμαστε με κάποιο τρόπο διχασμένοι σε αυτή τη χώρα, αντί να μας ενώσει ο θάνατος αυτού του παιδιού και πάνω απ' όλα να μας προβληματίσει και για όλα αυτά που γίνονται γύρω μας. Υπάρχουν πάρα πολλά παραμύθια τα οποία δυστυχώς με επιτυχία καταφέρουν να πουλήσουν μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης και τον τρόπο με τον οποίο καλύπτουν όλα αυτά τα οποία γίνονται. Παραλαμβάνουμε, έφυγε η πρόσοχη από εκεί που έπρεπε να είναι. Έχουμε φτάσει στα επεισόδια τα οποία είναι σαφώς υπαρκτά, σε μεγάλο βαθμό μεγενθύνονται. Βολεύει πάρα πολύ. Κάτι που πρέπει να πούμε είναι το εξής, ότι θα ακουστεί σκληρό και δεν λέω ότι είναι μόνο αυτό και δεν λέω ότι σε ανθρώπινο επίπεδο δεν είναι άνθρωποι και δεν στεναχωριούνται ή δεν νιώθουν και αυτοί, αλλά σε πολιτικό επίπεδο και σε επίπεδο σκοπιμότητας η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή, νούμερο ένα προτεραιότητά της δεν είναι ούτε οι περιουσίες των ανθρώπων αυτής της χώρας, ούτε βέβαια οι ζωές άλλων ανθρώπων. Το νούμερο ένα, η νούμερο ένα προτεραιότητά τους είναι το πολιτικό κόστος. Πώς θα γίνει να διαχειριστούν όλη αυτή την κατάσταση έχοντας λιγότερες δυνατές συνέπειες για τους εαυτούς τους, όχι για τη χώρα. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι πρέπει να κάνουν περισσότερα μαγαζιά. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να γίνουν περισσότερες καταστροφές για να έχουν αυτοί το λιγότερο κόστος. Γιατί αν, για παράδειγμα, προσπαθήσουν να αποκαταστήσουν την τάξη στη χώρα αμέσως μόλις γίνεται η δολοφονία του Αλέξανδρου, εκείνη τη στιγμή η κοινή γνώμη είναι εναντίον της αστυνομίας, εναντίον